Κύριε Θεοδωρίδη, τι πρέπει να γνωρίζουν οι δικαιούχοι επιδόματος θέρμανσης, σε ποιους θα μπει ποσό προκαταβολής, τι αφορά και αν θα χρειαστεί για να μπει το ποσό αυτό να έχουν καταθέσει δικαιολογητικά πληρωμής για φέτος ή όχι, τι ακριβώς συμβαίνει. Λοιπόν, καταρχάς η προκαταβολή, σύμφωνα με τις ανακοινώσεις του Υπουργείου, θα πρέπει να έχει κατατεθεί αύριο, μέχρι αύριο. Ναι. Προκαταβολή θα πάρει αυτός ο οποίος έχει πάρει την περσινή χρονιά επίδομα θέρμανσης, θα πάρει ως προκαταβολή το ίδιο ποσό, εφόσον η αίτηση του φυσικά έχει γίνει αποδεκτή για φέτος, με αυτό που έχει πάρει πέρσι. Χωρίς να έχει κάνει τίποτε ακόμη, χωρίς να έχει ανεβάσει στο σύστημα παραστατικά ή να έχει δώσει κάποια άλλη πληροφορία. Στη συνέχεια, εφόσον το ποσό επιδόματος θέρμανσης που δικαιούται τη φετινή περίοδο είναι μεγαλύτερο από το περσινό, από την προκαταβολή δηλαδή που έχει λάβει, θα πάρει το υπόλοιπο σύμφωνα με τα παραστατικά που θα προσκομίσει κανονικά στο σύστημα το επόμενο χρονικό διάστημα όποτε δαπανίσει, κάνει δαπάνη για αγορά καυσίμων θέρμανσης. Αν το ποσό που δικαιούται τη φετινή χρονιά είναι χαμηλότερο σε σχέση με το περσινό, θα αναζητηθούν όσα χρεωστεί τους καταβληθέντα στη συνέχεια τα ποσά τα οποία θα έχει λάβει ως προκαταβολή αυξημένα τη φετινή περίοδο. Αν και αυτό είναι λίγο απίθανο, γιατί γενικά το ποσό του επιδόματος της θέρμανσης φέτος είναι αυξημένο στις περισσότερες κατηγορίες, αν όχι σε όλες των δικαιούχων, οπότε δεν θα υπάρξει αυτή η περίπτωση. Οπότε, ως προκαταβολή, όποιος έχει λάβει πέρυσι θα πάρει μέχρι αύριο το ποσό που έχει πάρει την περσινή χρονιά και στη συνέχεια, ό,τι δικαιούται παραπάνω, θα το πάρει ανάλογα με το πότε θα προμηθευτεί και πότε θα προσκομίσει τα δικαιολογητικά προμήθειας των καυσίμων που θα αγοράσει για τη φετινή χρονιά. Αυτό λοιπόν που πρέπει να γνωρίζουμε ότι το δικαιούνται όλοι, ακόμα και αυτοί που είναι στην τηλεθέρμανση, αφορά κάθε τρόπο θέρμανσης, εφόσον βεβαίως περιλαμβάνεται σε αυτούς που έχει ορίσει το Υπουργείο και δεν χρειάζεται η αποστολή παραστατικών προς το παρόν. Βεβαίως η διαδικασία κατάθεσης πιστοποιητικών συνεχίζεται έτσι για τις επόμενες δόσεις. Σωστά. Θα πάρει την προκαταβολή θέρμανσης, όπως τα λέτε ακριβώς, όποιος και αν είναι ο τρόπος που έχει, για τον οποίο έχει επιδοτηθεί την περσινή χρονιά, όποιο καύσιμο και αν έχει επιδοτηθεί για την περσινή χρονιά, αλλά θα προσκομίσει κανονικά τα παραστατικά σε όλους τους τύπους των καυσίμων στα οποία απαιτείται, δηλαδή σε όλους τους τύπους εκτός από το πετρέλαιο. Ναι. Θα προσκομίσει μετά στη συνέχεια κανονικά τα παραστατικά. Γιατί αν δεν προσκομίσει τα παραστατικά και αν δεν δικαιολογήσει το γεγονός ότι είναι δικαιούχος κάποιος για τη φετινή περίοδο, αυτομάτως θα θεωρείται ότι κακώς έχει πάρει την προκαταβολή και θα αναζητηθεί όσα χρεωστούν τις καταβληθέν το επίδομα της προκαταβολής που έχει πάρει, το ποσό της προκαταβολής που έχει πάρει. Επομένως, ακολουθούμε κανονικά τη διαδικασία που προβλέπεται. Απλώς θα έχει ήδη λάβει ως προκαταβολή ένα μέρος στην ουσία του επιδόματος μέχρι αύριο. Ως διευκόλυνση, ας πούμε, το κάνει αυτό το Υπουργείο για να μπορέσει κάποιος να έχει τα χρήματα από πιο πριν, ώστε να μπορεί να προμηθευτεί το καύσιμο το οποίο θα χρησιμοποιήσει για τη φετινή χρονιά.